Είχαμε επεισόδια πριν από γίνεται η δίκη, Γιώργο. Ακριβώς. Σήμερα να πούμε πως γίνονται δύο δίκες ταυτόχρονα. Είναι η μία δίκη της Χρυσής Αυγής και η άλλη δίκη της συνωμοσίας πυρήνος φωτιάς. Πριν από ένα τέταρτο περίπου, φέραν εδώ στις γυναικείες φυλακές του Κορυδαλλού τα άτομα που κατηγορούνται για την οργάνωση συνωμοσία πυρήνος φωτιάς. Υπάρχει ένας κοινός διάδρομος ανάμεσα στις δύο αίθουσες όπου γίνονται οι δίκες. Σε κάποια φάση, τα άτομα της συνωμοσίας πυρήνος φωτιάς πέρασαν μπροστά από την πόρτα όπου διεξάγεται η δίκη της Χρυσής Αυγής, άρχισαν να φωνάζουν κάποια συνθήματα και προσπάθησαν να μπουν στο εσωτερικό. Κάποιοι αντέδρασαν και σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε συγκεντρώσει μέχρι τώρα, επικράτησε ένα πανδαιμόνιο για κάμποση ώρα. Μπήκαν μέσα αρκετές δυνάμεις της αστυνομίας για να μπορέσουν να μην επιτρέψουν στα μέλη της συνωμοσίας πυρήνος φωτιάς να μπουν στην αίθουσα που διεξάγεται η δίκη της Χρυσής Αυγής. Λίγα λεπτά δίκησε το περιστατικό. Είναι μέσα ισχυρή αστυνομική δύναμη και φαίνεται πως τα πράγματα αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχουν ηρεμήσει. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε ενημέρωση αν κάποιος έχει τραυματιστεί, αν έχει χτυπηθεί κάποιο άτομο. Υπήρξε ένα έντονο σπρώξιμο και αρκετές φραστικές διαμάχες μεταξύ των αντιεξουσιαστών, των μελών της συνωμοσίας πυρήνος φωτιάς και των παρευρισκομένων στην αίθουσα της δίκης της Χρυσής Αυγής. Επίσης όμως δεν ήταν το μοναδικό περιστατικό που είχαμε. Λίγη ώρα νωρίτερα υπήρξε ένα τηλεφώνημα για βόμβα, προειδοποιητικό τηλεφώνημα για βόμβα, σε ένα χώρο ακριβώς δίπλα από τις γυναικείες φυλακές του Κορυδαλλού. Ήρθε αμέσως εδώ πέρα ειδικά εκπαιδευμένος σκύλος της αστυνομίας, ο οποίος ξεκίνησε να ψάχνει το χώρο, το γυμναστήριο που βρίσκεται δίπλα ακριβώς από τις αίθουσες. Μέχρι αυτή τη στιγμή, από την ενημέρωση που έχουμε, φαίνεται πως το τηλεφώνημα είναι φάρσα. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ και θα είσαι